Στο πλαίσιο του μαθήματος της τεχνολογίας επισκεφτήκαμε τη βιομηχανία αναψυκτικών ΒΑΠ Κουγιός. Εκεί γνωρίσαμε από κοντά πώς λειτουργεί μια σύγχρονη βιομηχανία και ποια προϊόντα παράγονται, όπως χυμή, αναψυκτικά, νερό και μπύρα. Η ΒΑΠ είναι μια τοπική βιομηχανία που αξιοποιεί πρώτες ύλες από τη Ρόδο, όπως νερό και φρούτα, συμβάλλοντας έτσι και στην τοπική οικονομία. Μάθαμε ότι η παραγωγή γίνεται μέσω γραμμής παραγωγής, όπως έχουμε μάθει και στο μάθημα της τεχνολογίας. Αρχικά, μικρά πλαστικά προπλάσματα θερμαίνονται σε θερμοκρασία περίπου από 100 έως 120 βαθμούς Κελσίου και παίρνουν τη μορφή μπουκαλιού. Στη συνέχεια γεμίζονται, τοποθετείται το καπάκι και η ετικέτα και τέλος τα προϊόντα συσκευάζονται. Όλη η διαδικασία γίνεται μηχανικά, με τη βοήθεια εργαζομένων που ελέγχουν την παραγωγή. Στη μηχανία εργάζονται περίπου 130 άτομα με πολλές διαφορετικές ειδικότητες, όπως μηχανικοί, τεχνολόγοι τροφίμων, βιολόγοι, οικονομολόγοι και τεχνικοί. Καταλάβαμε ότι η συνεργασία όλων αυτών των ειδικοτήτων είναι απαραίτητη για να λειτουργήσει σωστά η παραγωγή. Μπορεί να παράγει περίπου 700 προϊόντα την ώρα και στο εργοστάσιο υπάρχουν 5 γραμμές παραγωγής. Η παραγωγή αλλάζει ανάλογα με τη ζήτηση και αυξάνεται ιδιαίτερα το καλοκαίρι λόγω του τουρισμού. Η ποιότητα των προϊόντων ελέγχεται σε όλα τα στάδια της παραγωγής και αν παρουσιαστεί πρόβλημα σε μία παρτίδα, αυτή αποσύρεται. Μάθαμε επίσης ότι υπάρχουν επαγγελματικές ευκαιρίες και δυνατότητες πρακτικής άσκησης στο μέλλον που συνδέουν την εκπαίδευση με την πραγματική εργασία. Η βασική πρώτη ύλη είναι το νερό, το οποίο προέρχεται από τοπικές γεωτρήσεις στη Ρόδο και ελέγχεται ως προς την ποιότητά του. Πλέον χρησιμοποιούνται και τοπικά προϊόντα όπως πορτοκάλια και λεμόνια που συμβάλλουν στη γεύση και την ποιότητα των προϊόντων. Μέσα από αυτή την επίσκεψη καταλάβαμε τη σύνδεση ανάμεσα στο μάθημα της τεχνολογίας και την πραγματική ζωή. Όσα έχουμε διδαχθεί θεωρητικά και έχουμε δει σε βίντεο, τα είδαμε τώρα να εφαρμόζονται στην πράξη μέσα στη βιομηχανία. Αυτό έχει μεγάλη διδακτική αξία, γιατί μας βοηθά να κατανοήσουμε καλύτερα πώς λειτουργεί η τεχνολογία στην καθημερινή ζωή. Καταλάβουμε ότι η τεχνολογία δεν αφορά μόνο τις μηχανές, αλλά και τη συνεργασία ανθρώπων, την υπευθυνότητα και τη σύνδεση με την κοινωνία και το περιβάλλον.